Νικολέτα, καλώς ήρθες στο Voice Pod. Καλώς σε βρήκα, Αλεξάνδρα. Χαίρομαι πάρα πολύ που είσαι εδώ. Και εγώ χαίρομαι πολύ που είμαι εδώ. Έχεις ομορφύνει το στούντιο εδώ με αυτά τα πάρα πολύ όμορφα λουλουδάκια που φοράς. Ναι, Είναι πάρα πολύ ωραία. Είσαι ευχαριστώ. πάρα πολύ όμορφη. Ευχαριστώ, βρε Αλεξάνδρα. Χαίρομαι πολύ. Και εσύ είσαι πολύ όμορφη. Ευχαριστώ. Χαίρομαι πολύ που είσαι εδώ. Θα πούμε πάρα πολύ ωραία πράγματα για τη μουσική, για την ιδιότητά σου ως τραγουδίστρια και μουσικός. Και θα ξεκινήσω με την πρώτη ερώτηση, που είναι μία πολύ σημαντική ερώτηση. Τι σημαίνει φωνή για εσένα? Κοίταξε να δεις, για μια τραγουδίστρια πιστεύω, η φωνή είναι το πιο σημαντικό κομμάτι της προσωπικότητάς της και του χαρακτήρα της. Για μένα είναι, εντάξει, θα τολμήσω να το πω, είναι όλη μου η ζωή. Δηλαδή, την προσέχω πάρα πολύ, με ενδιαφέρει η φροντίδα της, κάνω όλα όσα χρειάζονται. Πίνω πολλά νερά, πίνω πολλά φασκόμηλα, πίνω πολλά χαμομήλια. Και πολλές φορές, ξέρεις, όταν αγχώνομαι, επηρεάζεται και δείχνει, πιστεύω, το χαρακτήρα του κάθε ανθρώπου. Πώς ξεκίνησε όλο αυτό για σένα, ενώ ποια ήταν η επιρροή σου για να αποφασίσεις να γίνεις τραγουδίστρια? Υπήρχε κάτι στο σπίτι, μπαμπάς, μαμά, μουσικός, απλώς όχι, σου τις βούριξε? Απλώς γεννήθηκα με το να θέλω να γίνω τραγουδίστρια. Δηλαδή δεν θυμάμαι ούτε μία μέρα της ζωής μου που δεν είχα το όνειρο αυτό. Πάντα θα ήθελα να είμαι τραγουδίστρια. Πολύ ωραία. Περίπου σε ποια ηλικία, ας πούμε, ξεκίνησες? Θα σου πω, επειδή... Και καταρχήν παίζεις κάποιο όργανο? Όχι, δεν παίζω κάποιο όργανο. Είμαι μόνο τραγουδίστρια. Αυτό πάντα υπήρχε μέσα μου, αλλά ξεκίνησα να ασχολούμαι με αυτό μετά τα 18. Αφού ενηλικιώθηκα, ξεκίνησα τα μαθήματα της φωνητικής μου, ξεκίνησα να πηγαίνω σε διάφορα σεμινάρια, ξεκίνησα το τραγούδι στο δρόμο. Πολύ ενδιαφέρον. Ναι, και έτσι ξεκίνησε μετά. Τώρα που λες δρόμο. Ναι, έχουμε τους απ' έξω από το δρόμο. Δεν ξέρω αν ακούγεται. Ακούγεται. Αλλά τώρα είναι ωραίοι όμως αυτοί που παίζουν. Γιατί λέμε πάνω σε αυτό ο δρόμος, ας πούμε. Ναι. Ας πούμε ότι ακούγεται. Μπορεί και να μην ακούνε οι τηλεθεατές μας. Μπορεί και να μην ακούνε. Θα δούμε. Εμείς ακούμε. Όχι, εμένα μου αρέσουν πολύ η μουσική του δρόμου. Δηλαδή, έχει τύχει και πέφτω σε... Δηλαδή, έχω πέσει, ας πούμε, πολλές φορές και είναι το κάτι άλλο. Ναι. Είναι το κάτι άλλο. Και για μένα, ξέρεις, επειδή το κάνω και πολλά χρόνια, δηλαδή 7 χρόνια έκανα τραγούδι στο δρόμο, ναι, είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι και επί της ουσίας είναι και το σχολείο μου, δηλαδή έτσι έγινα τραγουδίστρια. Δεν ήμουν ένα κορίτσι που πήγαινα στο οδείο από μικρή και ήμουνα μέσα σε αυτό. Συνθέτεις, γράφεις? Όχι, δεν γράφω, μου γράφουνε, έχω εξαιρετικούς φίλους και αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι, οι φίλοι που γίνανε μέσα από τη μουσική. Ξέρεις, είμαστε σαν μια οικογένεια που γράφουνε τραγούδια, μου τα εμπιστεύονται, εγώ τα τραγουδώ και είμαι χαρούμενη με αυτό. Πολύ ωραία. Τώρα, έχεις κυκλοφορήσει κάποια single. Ναι, έχω κυκλοφορήσει. Στον αριθμό είναι 12. Έχω κυκλοφορήσει γύρω στα 12 τραγούδια, ναι. Πάρα πολύ ωραία. Για μίλησέ μου λίγο γι' αυτό, πώς σου φαίνεται, πώς το αισθάνεσαι, πώς νιώθεις. Εντάξει, αρχικά τα αγαπώ πάρα πολύ σαν να είναι παιδιά μου. Εκτιμώ όλους τους τραγουδοποιούς που μου έχουν εμπιστευτεί. Συνέθεσαν, για να γίνουν όλα αυτά. Ναι, και θέλω να τους αναφέρω. Βέβαια, εννοείται, βέβαια. Είναι ο Γιώργος ο Μαρκόπουλος, ο Αντώνης ο Μπακαούκας, ο Ορέστης Ντάντος, ο Βασίλης Καζούλης, ο Φίλιππος Πλιάτσικας, ο Γιάννης ο Χατζής, ο Λευτέρης ο Μέρος. Νομίζω είναι 7. Και μας έχεις πει και πολύ καλούς και πολύ γνωστούς, κάποιοι από αυτούς, εξαιρετικοί καλλιτέχνες, τραγουδιστές, μουσική. Ναι. Πώς νιώθεις? Ξέχασα και τον Χαράλαμπο Κουρτάρα και τον κύριο Κάπα. Πάνε και πακέτο αυτοί, τους ξέχασα, αλλά τους ανέφερα. Γιατί ο κύριος Κάπα είναι και ο παραγωγός μου, ο μουσικός, δηλαδή αναλαμβάνει, κάνει όλες τις ενορχιστρώσεις των δίσκων και του χρωστάω πάρα πολλά. Τέλεια. Πώς νιώθεις για αυτή την εμπειρία, πώς φαίνεται που έχεις τα δικά σου τραγούδια? Νιώθω ευγνώμων
και ελπίζω να τραγουδήσω πάρα πολλά ακόμα. Πολύ ωραία. Ποιο είναι το όνειρο της Νικολέτας? Δηλαδή, τι παραπάνω θα ήθελε η Νικολέτα από αυτή τη δουλειά? Τι θα ήθελε, δηλαδή, μπορεί να έχεις ένα στόχο, να έχεις πει από την αρχή δηλαδή, ή ξέρω εγώ, ο πρώτος μου στόχος ήταν να βγάλω τραγούδια. Κτάκ, Ναι. επιτεύχθηκε. Ποιος είναι ο επόμενος, ποιο είναι το όνειρο σου το επόμενο που θα ήθελες? Συνήθως πηγαίνω βήμα-βήμα. Πάω στον πρώτο στόχο, βλέπουμε πώς πηγαίνει, πάμε στον επόμενο. Αλλά ο βασικότερος μου στόχος είναι να μπορώ να είμαι ευτυχισμένη, να μπορώ να αγαπώ και να αγαπιέμαι από τους ανθρώπους, να μπορούν τα τραγούδια μου και η μουσική μου να φτάσει σε πιο πολύ κόσμο και να τραγουδάει ο κόσμος τη μουσική μου. Πάρα πολύ ωραίο. Ωραίο. Ωραία. Ωραίο. Ωραίο. Θέλω να μου πεις με 3 λέξεις ποια προσωπικότητα είναι η Νικολέτα. Ίσως και σαν καλλιτεχνική περσόνα δηλαδή. Κοίτα, αυτό με δυσκολεύει γιατί τι γίνεται. Έχω πολλές φορές το ένα και έχω και το αντίθετό του. Δηλαδή που με χάνεις, που με βρίσκεις. Δηλαδή μπορεί να είμαι πάρα πολύ υπομονετική και μπορεί να είμαι και πάρα πολύ ανυπόμονη. Μπορεί να είμαι κάποιες φορές πολύ χαρούμενη και αισιόδοξη και φωτεινή και κάποιες φορές στα πατώματα, πιο κάτω από τα πατώματα. Ωραία. Okay. Αλλά έτσι 3 λέξεις που με αυτές αισθάνομαι και είμαι σίγουρη, θα έλεγα ότι είμαι αισιόδοξη, θα έλεγα ότι είμαι γενναιόδορη και θα έλεγα ότι είμαι και ευγενική. Ωραία. Το γενναιόδωρο είναι νομίζω το πιο, το πιο καλό. Είναι το ωραίο πιο... χαρακτηριστικό. Ναι, αυτό είναι πολύ όμορφο. Είναι και πολύ δεν όμορφο. το συναντάς και εύκολα. Όχι, γι' αυτό το λέω. Είναι σπανίζει, ας πούμε, σαν... Και είμαι και τυχερή γιατί συναντώ και ανθρώπους γενναιόδωρους. Δηλαδή, μέσα σε όλα αυτά τα χρόνια της μουσικής. Στη δουλειά. Είμαι τυχερή γιατί ως επιτοπλίστων συναντώ τέτοιους ανθρώπους. Και όταν δεν συναντώ τέτοιους ανθρώπους, στρίβω. Οκ. Πού θα εμφανιστείς τώρα? Θα κάνεις μια live εμφάνιση το Μάιο? Ναι. Έκανα ήδη μια εμφάνιση στο Κάχαντε Μουζικά, στη Μιχαλακοπούλου. Και τώρα θα κάνω τη δεύτερη, 8 Μαΐου. Και είναι μουσική σκηνή, να το πω. Είναι μουσική σκηνή στο κέντρο της Αθήνας. Εννοείται ότι θα έρθω, να το καταφέρω, θα έρθω. Θα κανονίσω πρόσκληση. Ωραία, τέλεια, ευχαριστώ. Και σε σένα και στο Διονύση. Διονύση, ακούς? Εννοείται. Μέσα. Καλή επιτυχία εύχομαι για αυτήν την εμφάνιση. Να φανταστώ στην πρώτη εμφάνιση είχες κάνει και παρουσίαση των τραγουδιών σου. Ναι, εννοείται. Και τώρα δηλαδή πάλι παίζω κυρίως στο ρεπερτόριό μου, μαζί με κάποιες διασκευές και επανεκτελέσεις τραγουδιών που αγαπώ και τους καλλιτέχνες, γιατί κοιτάζω και αυτό. Να επιλέγω δηλαδή καλλιτέχνες που τουλάχιστον από ό,τι και όσα ξέρω είναι κοντά και στη δική μου προσωπικότητα και χαρακτήρα. Τέλεια. Ο έρωτας στη ζωή σου, τι ρόλο παίζει? Ο έρωτας, κοίτα, ο έρωτας παίζει άλλοτε καταστροφικό ρόλο και άλλοτε καταλυτικό ρόλο. Είναι έμπνευση για σένα στην καλλιτεχνική σου? Είναι έμπνευση, προφανώς. Και πολλές φορές, ξέρεις, καμιά φορά όταν χώριζα και πονούσα, έλεγα δεν πειράζει, Νικολέτα, θα τραγουδάς καλύτερα τώρα. Σωστό. Δεν το είχα σκεφτεί. Αλλά ναι, γιατί σου βγαίνει μετά πηγαία. Κατάλαβες, το έχεις βίωμα και λες πολύ ωραία, τώρα θα το πω, θα το πω. Πάρα πολύ ωραία. Πώς είναι η συνεργασία σου με τον Φίλιππο Πλιάτσκα και τον Ορέστη Ντάντο, μιας και τους ανέφερες πριν? Ναι, εντάξει, τους εκτιμώ και τους δύο πάρα πολύ. Κυρίως εκτιμώ το ότι επιλέξανε να δώσουν τραγούδι σε μια κοπέλα που εγώ ούτε με επιτυχία έχω κάνει, ούτε κάποια σπουδαία καριέρα έχω ακόμη και το ότι καταφέρανε να μου δώσουν τραγούδι και με τόση γενναιοδωρία να το τραγουδήσω είναι συγκινητικό και τους ευγνωμονώ. Εντάξει, γιατί όχι. Ναι, βέβαια. Έχεις μια εξαιρετική φωνή. Ναι, το καταλαβαίνω ότι προφανώς κάτι είδανε και με εμπιστευτήκανε για κάποιο λόγο, αλλά εγώ το εκτιμώ, δεν το θεωρώ ούτε εύκολο, ούτε δεδομένο. Καλά, τίποτα δεν είναι δεδομένο. Τίποτα δεν είναι δεδομένο. Πάρα πολύ ωραία.
Θα ήθελα να σου κάνω μία τελευταία ερώτηση. Ποια είναι η γνώμη σου, πιστεύεις, για τους καλλιτέχνες, τους νέους στην Ελλάδα, από το θέμα, ας πούμε, αν βοηθιούνται, αν τους παρέχονται οι ευκαιρίες, με τις δισκογραφικές εταιρείες. Ποια είναι η γνώμη σου για όλο αυτό? Εντάξει, νομίζω Γιατί όλοι πασχίζουμε για τα ίδια πράγματα Ναι, που είμαστε σε ναι, αυτό ναι. το χώρο. Κοίτα, βρισκόμαστε σε μία τώρα κατάσταση που είναι τα πράγματα λίγο δύσκολα. Κυρίως κυριαρχεί η επιτυχία μέσα από το TikTok και τους αριθμούς. Εγώ δεν έχω TikTok, αλλά δεν ασχολούμαι με αυτό, δεν με εκφράζει σαν προσωπικότητα και πολλές φορές αυτό, ξέρεις, σε πάει και λίγο πίσω. Παρ' όλα αυτά πιστεύω ότι για όλους υπάρχει ένας δρόμος, αρκεί να ακολουθήσεις, ξέρεις, την καρδιά σου και το ένστικτό Αυτό σου που πιστεύεις εσύ. και να πορευτείς προς τα εκεί. Εγώ δηλαδή προσπαθώ να μην κάνω πράγματα τα οποία... Να είναι πολύ έξω από εσένα. Ναι. Θα δοκίμαζες όμως κάτι καλλιτεχνικά που μπορεί να είναι έξω από εσένα? Ναι, θα δοκίμαζα. Οκ. Παρ' όλα αυτά θα δοκίμαζα. Είμαι τολμηρή. Οκ. Είσαι και τοξωτίνα, δεν γίνεται. Είμαι τοξωτίνα, ναι. Και έχω και οροσκόπο τοξότη. Εντάξει, δεν είσαι διπλούν το κακό, Διονύση, ακούς, έτσι. Απλά φαίνομαι έτσι ήρεμη αλλά έχω και την τρέλα του τοξότη, αυτή. ναι. Κοίταξε να δεις, εντάξει, ναι, το καταλαβαίνω αυτό, αλλά εντάξει, επειδή είσαι καλλιτέχνηδα, είναι ωραίο να δοκιμάζεις και πράγματα έξω από σένα. Είναι ωραίο και είμαι... Δηλαδή, αναμετριέσαι και με τον εαυτό σου, Ναι. με τα όρια σου, τι μπορείς να κάνεις και τι όχι, κατάλαβες. Ναι, το κάνω. Οκ. Ωραία. Πάμε για παιχνίδι. Αμέ. Αυτή τη φορά τα έχω βάλει εδώ. Παίζει ρόλο. Εντάξει, όχι. Υπάρχει κάτι, Όχι. Θα παίζουμε ένα παιχνιδάκι. Ωραία. Εδώ το ναι ή όχι. Θα σου κάνω Εντάξει. κάποιες ερωτήσεις Τέλεια. και θέλω να μου απαντάς με ναι ή όχι. Ωραία, βεβαίως. Λοιπόν, κάτσε να δω. Περίμενε τώρα. όχι. Πρώτη ερώτηση. Θα την πάω κατευθείαν στα hardcore. Ωραία. Άμπα. Ονειρεύτηκες ποτέ να ξυπνάς ως άτομο του αντίθετου φύλου? Όχι. Όχι, Δεν θα ήθελες δηλαδή να ήσουν για μία μέρα άντρας? Όχι, δεν ξέρω. Αισθάνομαι πάρα πολύ καλά και αισθάνομαι και τυχερή που είμαι γυναίκα. Αισθάνεσαι και τυχερή. Ναι, αισθάνομαι και τυχερή. Αισθάνομαι δυνατή. Κάποιες φορές νιώθω ότι θα ήθελα να ήμουν Με άντρας. την έννοια του άντρα του να κάνεις μια αντρική δουλειά ή οτιδήποτε ή κάτι άλλο πιο... Όχι ρε παιδιά, εννοώ σε άλλα πράγματα της καθημερινής ζωής, κατάλαβες. Μεσημεριάτικο. Δηλαδή, ας πούμε, ξέρω εγώ, βαριέμαι που είμαι γυναίκα, πρέπει να βάφτω, να κάνω αυτό, να κάνω το ένα, να κάνω το άλλο, το παράλληλο. Δηλαδή, κατάλαβες, ενώ οι άντρες τι ωραία ξυπνάνε, ντύνονται, βάζουν το ζελεδάκι στο μαλλί. Άμα έχεις. Ναι, και φεύγουνε. Για χαρά. Και άμα δεν έχεις μαλλί, ούτε ζελέ. Μπράβο, αυτό δηλαδή, αυτό που είναι τόσο φευγάτη, εμένα μου αρέσει, γιατί και εγώ είμαι φευγάτη, αλλά άμα είσαι γυναίκα, κοίταξε, νιώθω πολύ ωραία που είμαι γυναίκα, αλλά έχει τη βαρβαρότητά του κι αυτό. Δηλαδή, έχουμε πολλά, περνάμε πολλά οι γυναίκες. Καλά, ότι περνάμε. Δεν είναι εύκολο, οι άντρες δεν είναι έτσι, είναι τελείως διαφορετικοί. Κάπου σε κάποια πράγματα το ζηλεύω αυτό. Δηλαδή, είναι κάθε φορά που λέω πω ρε φίλε, τώρα πόσο θα ήθελα να ήμουν άντρας. Έτσι, για μια μέρα, βράδερφε, κάτι. Να δω πώς είναι και αυτή η ζωή, να σκέφτεσαι σαν άντρα. Έπρεπε όλες σας για να μας λυπηθείτε μετά. Αυτό. Σου αρέσουν τα ταξίδια? Μου αρέσουν. Ναι. Πόσα ταξίδια έχεις κάνει? Δεν τα έχω μετρήσει. Έχεις κάνει? Όχι, δεν έχω κάνει πάρα πολλά. Κυρίως στο εξωτερικό, αν δεν έχω κάνει 2-3. Αλλά επιλέγω πάντα πολύ καλή παρέα. Έχω τη φίλη μου τη Δέσποινα, που έχουμε κάνει κάτι ταξίδια top. Top, Ναι. Πολύ ωραία. Έχεις ερωτευτεί ποτέ συνάδελφό σου τραγουδιστή? Ναι. Και πώς πήγε αυτό? Πήγε πολύ καλά. Αλήθεια? Ναι. Μπράβο. Τραγουδάτε και μαζί ή ο καθένας... Ναι. Έχει τύχει να μου γράψει και τραγούδι. Πάρα πολύ ωραία. Διατηρείτε φιλικές σχέσεις μέχρι και σήμερα ή όχι? Φιλικές σχέσεις με τους πρώην μου δεν διατηρώ. Όχι. Ωραία. Μάλιστα. Πες αλήθεια, Ρόμπι Γουίλιαμς ήτανε? Όχι. Τι εδώ σου έχουν έρθει και έχουν Είμαστε κάνει... αποτυχημένοι. Δεν έχει επιτύχει. Ναι, δεν Άλλοι έχουμε... έχουν επιτύχει, πάει λίγο πολύ σκατά.
Ναι. Επειδή, ξέρεις, είναι η ίδια δουλειά, είναι αυτό, είναι λίγο η τριβή, είναι λίγο το ένα, είναι λίγο το άλλο. Εγώ νομίζω, τουλάχιστον στη δική μου περίπτωση, Ναι. εγώ νομίζω ότι σε καταλαβαίνεις και εσύ το αντικείμενο. Με αυτή την έννοια, ναι, ρε παιδί μου, αλλά Το βασικό, θέλω να πω ναι. ότι μετά λίγο, ας πούμε, στη δουλειά, ξέρεις, Ναι. άμα υπάρχουν λίγο οι ζηλίτσες, λίγο τα αυτά, λίγο τα Ναι. έτσι, λίγο τα αλλιώς. Όχι, εγώ το έχω ζήσει από την πλευρά που δεν υπάρχουν ούτε οι πολύ ζηλίτσες, ωραία. ούτε οι ανταγωνισμοί. Πού είναι αυτοί οι πολιτισμένοι, πού είναι, να πάω τους βρούμε, παιδιά, πού είναι. Δεν Διονύση. Δεν μας κοροϊδεύει, μωρέ, και εσύ, μην δίνεις σημασία. Όχι, Εντάξει. δεν κοροϊδεύω, αλήθεια Ναι. λέω. Γιατί βλέπεις, έχει βάλει λουλούδια. Αλήθεια. Επόμενη ερώτηση. Επόμενη. Άρα πιστεύεις στη σύνδεση μυαλού και ψυχής. Πιστεύω στη σύνδεση μυαλού και ψυχής, βεβαίως. Γενικά, σαν τραγουδίστρια, ρε παιδί μου, εσύ τραγουδάς, να φανταστώ είσαι βιωματική τραγουδίστρια. Είμαι, ναι. Περισσότερο με την καρδιά ή με το μυαλό, ας πούμε, το βάζεις ως, να το πω, έμπνευση, τέχνασμα για να τραγουδάς. Η έμπνευση, ρε παιδί μου, κυρίως πιστεύω ότι προέρχεται από το συναίσθημα. Αλλά επειδή είναι και μια διαδικασία που απαιτεί πολλές λειτουργίες του ανθρώπου ενεργοποιημένες, χρειάζεται και το μυαλό. Δηλαδή, Βέβαια. στην τεχνική, ξέρεις, χρειάζεται η Βέβαια. αναπνοή σου, τα ξέρεις αυτά. Ναι, δηλαδή, ναι, βέβαια. είσαι τραγουδίστρια και μπορείς να το καταλάβεις. Ναι. Κάποιος που δεν το κάνει αυτό, μπορεί να νομίζει, ξέρεις, ότι είναι εύκολο απλά ανοίγεις το στόμα σου και τραγουδάς. Δεν είναι έτσι. Θέλει να είσαι πολύ συγκροτημένος, πολύ συγκεντρωμένος, θέλει να έχεις δουλέψει πάρα πολύ. Ακριβώς. Να σκεφτώ μια δικιά. Αν δεν ακούγονται αυτοί και δεν μας έχουν σκεπάσει, είμαστε τυχεροί. Είμαστε τυχεροί, λες. Νομίζω... Εντάξει, αν τους έχουμε σαν χαλί, μας πειράζει. Όχι, πολύ ωραίο χαλί είναι. Εντάξει. Θέλω να της κάνω μια ερώτηση τώρα. Πώς θα τη φέρω. Κάτσε λίγο, θέλω να τη σκεφτώ. Κι εγώ. Όχι, δεν είναι κάτι. Ναι. Αυτή με την έχεις ζηλέψει ποτέ σχέση σου? Καλά. Εντάξει. Αν έχω ζηλέψει και αν έχω ζηλέψει να ρωτάς. Είμαι πάρα πολύ ζηλιάρα. Τέρμα ζηλιάρα. Τέρμα, δεν πάει. Τέρμα, τσίτα τα γκάζια. Δεν πάει παραπάνω. Δηλαδή, με ιστερίες. Τι είναι δηλαδή αυτό που μπορεί να έχεις κάνει ως η μεγαλύτερη σκηνή? Εντάξει, τα έχω κάνει όλα αυτά. Δηλαδή, έχω ψάξει κινητά. Και κινητά. Εννοείται έχω ψάξει κινητά. Θα είναι πρώτη δημοτικού που λες. Πάει, θα σου πει άλλα τώρα. Και κινητά. Έχω ψάξει κινητά. Πω ρε παιδιά, δηλαδή, γιατί μου φαίνεται τόσο πολύ από άλλο πλανήτη. Και εγώ δεν ψάχνω κινητά, όχι γιατί είμαι υπεράνω. Δεν έχω ψάξει ποτέ, ρε. Γιατί είχα βρω. Αλήθεια, λες, Αλεξάνδρα. Εγώ μου φαίνεται απίστευτο αυτό. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι αυτά τα έκανα όταν ήμουν πιο μικρή. Τώρα, μετά κάποια στιγμή το έθεσα σαν όρο στον εαυτό μου και είπα τέλος, δεν ξαναψάχνω, γιατί δεν βοηθάει και κάπου και δεν έχει και σημασία. Και αν ο άλλος θέλει να σου κάνει τη βλακεία, θα την κάνει. Ναι, σιγά τώρα. Τι να αλλά εγώ, επειδή είμαι ένας άνθρωπος που έχω θέματα εμπιστοσύνης, προσπαθώ όμως και τα δουλεύω, κάνω αρκετή ψυχοθεραπεία και το έχω ξεπεράσει αυτό το στάδιο. Αλλά αν πω ότι δεν έχω ψάξει, θα είμαι ψεύτρα. Ναι. Πολύ ωραία. Σε ζηλεύουν γενικά οι σχέσεις σου εσένα? Ή πιστεύεις ότι εσύ είσαι πιο... Εγώ είμαι πιο... Είσαι πιο... Ναι. Ρε. Με έχουν ζηλέψει πολύ και σε σχέσεις, αλλά πλέον δεν το επιλέγω αυτό. Είναι ποτέ εμπόδιο η δουλειά σου? Δηλαδή, σε έχει απορρίψει ποτέ άντρας επειδή είσαι τραγουδίστρια? Δεν ξέρω. Σίγουρα πιστεύω ότι είμαι λίγο δύσκολη περίπτωση. Γιατί όσο εκτίθεσαι και είσαι σε κόσμο κτλ., πιστεύω ότι ναι, κάποιοι άντρες μπορεί να μην το αντέχουν αυτό. Είναι δύσκολο, δεν είναι και εύκολο. Εντάξει. Σαν το Διονύση εδώ, φωτογράφους καλύτερους από της Αθήνας, όλα τα μοντέλα. Πού να κάτσει σχέση, Διονύση μου, μαζί σου? Όχι, δεν θέλουνε. Δεν θέλουνε. Σιγά που δεν θέλουνε, με μια χαρά θέλουνε. Εμένα δεν μου έχει δημιουργηθεί ποτέ πρόβλημα. Όχι. Ποτέ. Και δεν ζηλεύουνε. Δηλαδή κάνω και γυμνές φωτογραφίσεις και καλλιτεχνικές και γι' αυτό το λέω. Δεν ζηλεύουνε. Μάλλον σου λέει. Θα φανώ. Ξέρεις. Δευτερουά. Ναι, άμα το κάνω. Φόλαξέ τους, μην τους χάσεις. Γιατί μου θα έρθουνε. Αν με έχουν ζηλέψει. Ναι. Με έχουν απορρίψει για τη δουλειά μου, ναι. Σε έχουν απορρίψει. Με έχει απορρίψει άντρας για τη δουλειά μου, ναι. Να με ζηλέψουν όχι τόσο πολύ, αλλά με έχουν απορρίψει όμως. Με έχουν απορρίψει. Είσαι έτοιμη, τώρα θα έρθει το μπουλούκι. Κάτσε, θα έρθει τώρα.
Παιδιά! Πού είναι τα παιδιά, Παιδιά! Παιδιά, είστε φανταστικοί. Σουρλου, Ευχαριστώ πολύ. μπαντ. Κάποιοι. Όχι όλοι, οι μισοί. Έχουμε social. Facebook, Instagram. Πείτε τα, να τα. TikTok, Facebook, Instagram, Σουρλουλού, μπαντ. Μπείτε, ακολουθήστε, καταπληκτική. Σας ευχαριστούμε τόσο πολύ. ευχαριστούμε. Πάρα πολύ. Ευχαριστούμε Πάρα πολύ. πολύ. Να είστε Ευχαριστούμε καλά. πολύ. Να είστε Ευχαριστούμε. καλά. Έλα, ωραία περάσαμε. Είδες να συμβαίνουν κι αυτά. Ορίστε. Ένα ευχάριστο μουσικό διάλειμμα. Βέβαια. Πολύ ωραία ήτανε. Βέβαια, πολύ ωραία. Καταπληκτικά Είναι τα η μουσική παιδιά. του δρόμου αυτή. Τέλεια, τέλεια, Έτσι, φανταστικά. αναπάντηχη και απρόσμενη. Λοιπόν, τελευταία ερώτηση έχουμε να κάνουμε στην Νικολέτα. Εσύ, εγώ. Εσύ. Εγώ τις έκανα όλες τις ερωτήσεις που ήθελα. Έμαθα και ότι ψάχνει τα κινητά τηλέφωνα. Εγώ ήθελα να την Τα βάλω... έψαχνα παλιά, Ναι, ναι. παλιά. Παλιά, μωρέ. Παλιά, Παλιά δεν υπάρχει εντωμεταξύ, γιατί είναι 25 χρονών. Αλλά ναι. λέμε. Έλα Εντάξει, καλέ, τώρα. παλιά. Είναι όλα υπάρχει καινούρια. παλιά. Δεν έχω κάτι. Ωραία. Αφού δεν έχει το κοινό, Τέλεια. ο ένας, θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Πραγματικά. Και εγώ σε ευχαριστώ, Αλεξάνδρα. Καλή επιτυχία σε αυτά που θέλεις να κάνεις. Να πάει πάρα πολύ καλά το live σου στη μουσική σκηνή. Κάχαντε που έχεις μουσικά. Ναι, 8 Μαΐου. Σας 8 περιμένω. Μαΐου, εννοείται. Θα μας το θυμίσεις? Τα Ναι, θα καταφέρουμε το να τιμήσω, έρθουμε. εννοείται. Εύχομαι και άλλα τραγούδια.
Ευχαριστώ, μουσική, Αλεξάνδρα. πολύ δημιουργία. Ευχαριστώ και σε σένα εύχομαι τα καλύτερα Ευχαριστώ και πολύ. μουσικά και Ευχαριστώ. προσωπικά και σε Ευχαριστώ, όλα. ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ Να είσαι πολύ για πάντα την τόσο πρόσκληση. φωτεινή. Ευχαριστώ, Αλεξάνδρα. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Θα αργήσει λιγάκι, τα έχουμε πει εμείς. Εντάξει. Θα αργήσει λίγο, αλλά θα είναι ωραίο. Έτσι, Να καψούλεψέ είστε μας. εδώ, έτσι, ναι. Γυναίκα θα έχουμε, γυναίκα. Τώρα που έχουμε πάρει φόρα. Έτσι. Πηγαίνουμε μόνο με γυναίκες. Πηγαίνουμε μόνο με Φιλιά. γυναίκες. Κρατάμε Φιλιά. αυτό. Αυτό, bye. Γεια. Bye. Γεια.